Θέλω να μου πείτε σε τι αναφέρεται η ταινία με την οποία συμμετέχετε. Λοιπόν, η ταινία αναφέρεται στους μουσικούς δρόμους της Θεσσαλονίκης. Δείχνουμε ουσιαστικά την διαφορετική πλευρά αυτών των ανθρώπων, τους οποίους ο περισσότερος κόσμος θεωρεί περιθωριακούς, θεωρεί ζητιάνους. Εμείς θέλουμε να αναδείξουμε την φωτεινή τους πλευρά, την βαθιά μουσική παιδεία που έχουν και τελικά τη χαρά που δίνει η ύπαρξή τους μέσα στην βαβούρα της μεγαλούπολης όπως είναι η Θεσσαλονίκη. Ποια ήταν η γνώμη σας πριν το ντοκιμαντέρ και ποια είναι τώρα? Η γνώμη μου πριν το ντοκιμαντέρ ήταν αυτή που είναι και του περισσότερου κόσμου. Ότι δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι, όπως είπα, είναι περιθωριακοί, είναι άστεγοι, σκεφτόμουν ότι είναι και Λούμπεν, δεν θα το κρύψω, αλλά ήταν ένα πολύ μεγάλο κέρδος και για εμένα που γνώρισα αυτούς τους ανθρώπους από κοντά και ανακάλυψα ότι δεν είναι κάτι τέτοιο, αλλά ίσα-ίσα είναι άνθρωποι που έχουν δικό τους σπίτι, οι οποίοι δουλεύουν, είναι εργαζόμενοι όπως είναι ο καθένας, έτσι και αυτοί είναι εργαζόμενοι. Η ιδέα πώς ήρθε? Θυμάμαι ότι ήταν μια μέρα στη Θεσσαλονίκη όπου είχε βαβούρα, φασαρία, έναν πανικό κτλ. Και άκουγα από πολύ μακριά το κοριτόν του Σίμου, το παιδί που είναι με την κασέτα. Και θυμάμαι ότι στάθηκα πάρα πολύ ώρα να την ακούω και δεν έφτιαξε η διάθεσή μου. Και είπα ότι γιατί να μην κάνουμε ένα ντοκιμαντέρ για αυτούς τους ανθρώπους που κατάφεραν να μου φτιάξουν μέσα τη διάθεσή μου. Έτσι προέκυψε. Πώς σας φαίνεται το φεστιβάλ Aegean Talks? Είναι πραγματικά μια πολύ καλή προσπάθεια. Σήμερα έμεινα έκπληκτος από την παρουσία του κόσμου μέσα στην αίθουσα. Πρέπει το κοινό της Μυτιλήνης και των γύρω νησιών να αγκαλιάσει αυτό το φεστιβάλ. Καταρχάς παίζονται φοβερές ταινίες, έτσι. Όπως είδαμε δηλαδή και στο σημερινό πρόγραμμα πριν από τη δικιά μας και μετά από τη δικιά μας παίζουν φοβερές ταινίες. Έχει ανάγκη νομίζω η επαρχία για κάτι τέτοιο, από κάτι τέτοιο φεστιβάλ και έχει ανάγκη να τα στηρίζουμε. Οι εντυπώσεις μου είναι θετικότατες. Ελπίζω να συνεχιστεί αυτό το πράγμα και ελπίζω να πάρει και μεγαλύτερες διαστάσεις.